Γεια σας. Βήμα-βήμα θα δούμε με ποιο τρόπο θα μπούμε στην ιστοσελίδα της πλατφόρμας. Πρώτα απ' όλα πληκτρολογούμε την διεύθυνση της πλατφόρμας. Μετά αντιγράφουμε τον κωδικό μας που περιέχει το αναγνωριστικό και το δεύτερο στοιχείο είναι ο κωδικός μας. Προσθέτουμε και τον κωδικό μας. Μετά πατάμε την είσοδο. Αν σε περίπτωση που έχουμε κάνει λάθος, τότε θα μας βγάλει αυτό εδώ το στοιχείο. Πρέπει πάλι να προσπαθήσουμε για να γράψουμε σωστά τον κωδικό μας. Άρα σε αυτό το σημείο επικολούμε τον σωστό κωδικό και πατάμε είσοδο. Θα εμφανιστεί αυτή η οθόνη. Εκπαίδευση για την αηφόρο ανάπτυξη και θα μπορέσουμε να πατήσουμε το κεφάλαιο της εισαγωγής. Η επόμενη οθόνη είναι αυτή. Πατάμε είτε το συνέχεια του μαθήματος ή πατάμε την εισαγωγή. Εάν πατήσουμε την εισαγωγή μπορούμε να δούμε τι περιέχει η πρώτη οθόνη. Κατεβαίνοντας σιγά σιγά κάτω έχουμε ένα εικονίδιο το οποίο πρέπει να το πατήσουμε και τότε θα μας βγάλει αυτή τη μορφή. Μόνο τότε μπορούμε να πατήσουμε είτε σε αυτό το σημείο για να πάμε στην επόμενη οθόνη, είτε σε αυτό εδώ το σημείο να πατήσουμε αυτό εδώ το βελάκι που θα μας πάει στην επόμενη οθόνη. Η δεύτερη οθόνη είναι το εισαγωγικό κείμενο, όπου ο κύριος Σκούλος, ο καθηγητής ο Μιχάλης ο Σκούλος, μας έχει ένα εισαγωγικό σημείο. Όταν θα διαβάσουμε αυτή την ενότητα, πάλι έχουμε τη δυνατότητα να θέσουμε την ενότητα σαν ολοκληρωμένη. Σε περίπτωση που την έχουμε διαβάσει, έχουμε τη δυνατότητα αυτό να το ξαναδιαβάσουμε. Αυτή είναι η εικόνα του θέσε την ενότητα σαν ολοκληρωμένη. Μόνο όταν έχει αυτό το βελάκι, έχουμε τη δυνατότητα να πάμε στην επόμενη οθόνη. Επαναλαμβάνω, είτε από αυτό εδώ το σημείο, είτε από αυτό εδώ το σημείο. Επίσης έχουμε τη δυνατότητα να επιστρέψουμε στην προηγούμενη σελίδα. Είτε από εδώ, είτε από εδώ. Αφού λοιπόν ολοκληρώσαμε αυτή την οθόνη, προχωράμε στην επόμενη οθόνη. Εδώ λοιπόν διαβάζουμε, έχουμε τη δυνατότητα να πάμε σε υπερσυνδέσεις για να διαβάσουμε τους στόχους της χιλιετίας. Εάν θα το κλείσουμε, μπορούμε να πάμε να δούμε την ιστοσελίδα των Ηνωμένων Εθνών, όπου μας περιγράφει τους στόχους της χιλιετίας σε αυτή εδώ την οθόνη. Εδώ δεν κλείνουμε αυτή τη σελίδα, αλλά επιστρέφουμε πάλι πίσω μία σελίδα πίσω. Εδώ, όταν τελειώσουμε το διάβασμα αυτής της οθόνης, πατάμε δέσμες. Εδώ μπορούμε να δούμε ότι έχει ολοκληρωθεί η πρόοδος, ή αν πατήσουμε εδώ τον πίνακα ελέγχου, πάλι μπορούμε να δούμε ότι το μάθημα το πρώτο έχει ολοκληρωθεί. Πάμε λοιπόν στην συνέχεια του μαθήματος, όπου είναι το δεύτερο μάθημά μας, είναι το 01 περιβάλλον και παγκόσμια περιβαλλοντικά προβλήματα. Εδώ έχουμε τη δυνατότητα να δούμε πάλι αν το μάθημα μας έχει ολοκληρωθεί. Εγώ συγκεκριμένα το έχω ολοκληρώσει. Εσείς όμως θα πατήσετε τη συνέχεια του μαθήματος, όπου θα σας πάει στο καλωσόρισμα. Κάθε φορά που θα διαβάζουμε μία ενότητα, θα πατάμε αυτό το εικονίδιο έτσι ώστε να μας δείχνει αυτό το OK, ότι όντως έχει ολοκληρωθεί. Έτσι θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε και να πάμε στην επόμενη ενότητα.